Θα με παντρευτείς. Το πρώτο που πήραμε στο Raw Burger Street House Mouse, κόψτε το, πάμε βάλει. Το πρώτο πιάτο στο Raw Street Food είναι πατάτες rock and roll με χειροποίητη σως τυριού, που είναι αμαρτία μου, με τριμμένο μπέικον πάνω, μια έτσι ωραία ποσότητα. Βάλαμε τα πόδια μου παλαμάκια, φαντάζομαι, τέλειο. Δεύτερες μας πατάτες είναι το πούτινγκ που μας βομβαρδίσει κανένας. Αυτό είναι ψιλοκαναδέζικο νομίζω είναι. Έχει χοιρινό, μπουκίτσες χαλουμιού και μια καπνιστή μαγιονέζα. Πω, μυρίζει. Σαν να πέρασε από Ναβαρίνου μετά τον Οκανά, πώς λέγεται. Ωραία. Για όνομα του Θεού, φίλε. Για όνομα του Θεού, δες εδώ. Wow. Για όνομα του Θεού. Wow. Το επόμενο είναι το... Κάπως έτσι λέγεται. Έχει φλίδες παρμεζάνας, είναι παναρισμένο όλο συντορίτος, μαγιονέζα, iceberg και έχει 2 φιλετάκια, να δούμε. Εδώ γίνεται μαλαγία, είναι λίγο κενό. Δεν τρελάθηκα. Καλό, δεν τρελάθηκα. Πήραμε το truffle, προφανώς δοκιμάζαμε το truffle, όπου πάω δοκιμάζω το truffle. Παρμεζάνα, ρόκα, τραγανό μανιτάρι, διπλή πάτη πατημένη, μπέικον, σκίσε μου και πάστα τρούφας. Τέλος τρούφα ρε. Είναι φοβερό, είναι πάρα πολύ νόστιμο, μπράβο. Λέει φίλε, δεν μου το δείξει κανένας. Όχι εδώ. Το μπεργεράκι λέγεται σικάριο, έχει τσορίτο, προβολόνε, μαγιονέζα με καπνιστό βούτυρο. Δεν χάνει αυτό το πράγμα. Πολύ ωραίο μπέργκερ. Το σπίτι θα... Πολύ καλό. Οι τιμές είναι λίγο δαγκωμένες, αλλά τόση πατάτα και απογοήτευση που έχουμε φάει τα μαγαζιά αυτόν τον καιρό, που πληρώνεις και δεν τρως, τουλάχιστον το λες πλήρωσέ το, τουλάχιστον ευχαριστηθώ. Τα φιλιά μου, γράψτε από κάτω αν έχετε πάει και πείτε μου σχόλια, περιμένω. Άμα κράξετε κιόλας, το λατρεύω λίγο παραπάνω.